Γεωργιοπούλου, είμαι ερευνήτρια μέσω μαζικής ενημέρωσης του Ινστιτούτου Οπτικοακουστικών Μέσων, υπεύθυνη για θέματα οπτικοακουστικής αγωγής. Η δεύτερη ενότητα περιλαμβάνει τις εκπαιδευτικές δράσεις του ΙΟΜ σε συνεργασία με την ΕΔΕ, μάλλον και με την ΕΔΕ, την Ένωση Εταιριών Διαφήμισης και Επικοινωνίας, και να καλωσορίσω τον κύριο Μανώλη Παπαπολίζο, πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου της Ένωσης Εταιριών Διαφήμισης και Επικοινωνίας. Εγώ είμαι προς καλημέρα. Καταρχήν, πριν αρχίσουν να απολογηθώ, γιατί λόγω μιας εγχείρησης που μου κάνει στα μάτια μου, δεν βλέπω να διαβάσω. Δεν βλέπω τη μακριά του κοντά. Οπότε, ό,τι σας πω, πρέπει να είναι εκτός χειρογράφου. Γι' αυτό θα ήθελα να έχετε διοικείς μαζί μου, ιδιαίτερα αν κάνουμε ένα λάθος πλαστικό. Η σημερινή συνάντηση είναι ουσιαστικά το αποτέλεσμα μιας συζήτησης, ημερίδας μάλλον, που είχαμε στην Γενική Γραμματεία Επικοινωνίας πριν από περίπου 2 χρόνια. Η ημερίδα εκείνη είχε ως αντικείμενο, ως θέμα, τη διαφήμιση και τα παιδιά. Καταλαβαίνετε ότι αυτό είναι ένα θέμα δύσκολο και αρκετά επίκαιρο, γιατί προφανώς δεν μπορούμε να αποκόψουμε τα παιδιά μας από το να εκτίθενται σε ρυθμιστικά μηνύματα. Σε εκείνη λοιπόν την ημερίδα προδιετίας είχα εκφράσει την άποψη ότι αντί να προσπαθεί κανείς να αποκόψει τα παιδιά από τη διαφήμιση, πράγμα το οποίο είναι πρακτικά αδύνατο, θα έπρεπε να βρει κάποιο τρόπο να τα εκπαιδεύσει, δηλαδή να τα κάνει πιο εντός εισαγωγικών ονειρεμένους καταναλωτές. Και γιατί καταρχήν δεν μπορείς να απομονώσεις τα παιδιά από την εμπορική επικοινωνία, δεν είναι μόνο διαφήμιση. Καταρχήν είναι θέμα του μοντέλου επιβίωσης, οικονομικού μοντέλου των μέσων μαζικής ενημέρωσης, τα οποία, όπως γνωρίζετε, βασίζονται για τα έσοδά τους στη διαφήμιση, εκτός βεβαίως από την έρευνα. Αλλά αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Ένας λόγος είναι αυτός. Ο δεύτερος λόγος είναι διότι σήμερα στην πράξη τα παιδιά δεν εκτίθενται μόνο στα παραδοσιακά ΜΜΕ, αλλά εκτίθενται και στα καινούργια τύπου ίντερνετ, τα οποία αυτά και είναι δύσκολο να αποκόψει από τα παιδιά και είναι δύσκολο να περιορίσει την πρόσβασή τους. Και επειδή όπως πάνε τα πράγματα μέσα στα επόμενα χρόνια, ουσιαστικά τηλεόραση τα βλέπουμε μέσα από το ίντερνετ, το πράγμα το οποίο και σήμερα γίνεται, βλέπουμε ότι έχει αλλάξει ο χάρτης των μέσων. Βέβαια, το τρίτο θέμα είναι αν πρέπει κανείς να αποκόψει τα παιδιά από την επαφή τους με την εμπορική επικοινωνία, αλλά αυτό είναι ένα θέμα βέβαια περισσότερο θεωρητικό και το οποίο έχει πολλή συζήτηση. Εν πάση περιπτώσει, η πραγματικότητα είναι ότι τα παιδιά είναι εκτεθειμένα. Τι μπορούμε λοιπόν να κάνουμε εμείς? Είπαμε λοιπόν και σκεφτήκαμε να χρησιμοποιήσουμε ένα πρόγραμμα το οποίο δεν είναι τοπικής έμπνευσης, αλλά είναι διεθνούς προέλευσης, προέρχεται από τη Μεγάλη Βρετανία, λέγεται Media Smart. Είναι ένα πρόγραμμα που, όπως θα σας πει και η κυρία Τσακαρέστο, εφαρμόζεται σε διάφορες χώρες του κόσμου. Δεν θα ήθελα να μπω σε αυτή τη συζήτηση, να μην σας πω παραπάνω, γιατί θα σας πει παραπέρα η κυρία Τσακαρέστο. Αυτό το πρόγραμμα λοιπόν έχει σκοπό να μορφώσει τα παιδιά, απευθύνεται σε παιδιά ηλικίας από 6 έως 11 ετών, και έχει σκοπό να τα μορφώσει στα θέματα της εμπορικής επικοινωνίας. Έτσι ώστε, όπως λέω, να μάθουν πώς γίνεται, να καταλάβουν τις διαφορετικές μορφές διαφήμισης. Γιατί η διαφήμιση δεν είναι μόνο η παραδοσιακή διαφήμιση των 30 δευτερολέπτων στην τηλεόραση, αλλά είναι ακόμη και οι μάρκες οι οποίες εμφανίζονται στα επώνυμα προϊόντα. Είναι ενδεχομένως κάποια σλόγγαν τα οποία μεταφέρονται από στόμα σε στόμα γιατί αρέσουν, γιατί το βρήκαν έξυπνα τα παιδιά, για κάποιο οποιοδήποτε λόγο. Είναι οι δημόσιες τοποθετήσεις και δηλώσεις υπέρ ενός προϊόντος από αθλητές, από ηθοποιούς, ακόμη και δημοσιογράφους, αν νομίζω ότι φαβορεύεται αυτό. Και βεβαίως η διαφήμιση είναι και η τοποθέτηση, το placement στις αγγλοσαξονικές χώρες των προϊόντων μέσα σε σειρές τηλεοπτικές και κινηματογραφικές κτλ. Πράγμα το οποίο στην Ελλάδα απαγορεύεται αυτή τη στιγμή, αλλά παρόλα αυτά περιλαμβάνεται μέσα στην οδηγία για τηλεόραση χωρίς σύνορα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, άρα υποθέτω ότι είναι θέμα ότι θα ενσωματωθεί στην ελληνική νομοθεσία γρήγορα.
Αυτοί είναι λοιπόν οι λόγοι που μας οδηγήσαν στο να σκεφτούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Θα μου πείτε, δεν είναι ενάντια στο συμφέρον των εταιριών σας να κάνετε κάτι τέτοιο? Αντιμετώπισα μια τέτοια ερώτηση μια μέρα. Και έχω να πω το εξής, ότι ναι, έτσι μπορεί να ακούγεται στην πρώτη ανάγνωση, αλλά παρόλα αυτά υπάρχει η πεφρασμένη βούληση όλων των εταιριών του κλάδου μας να είναι καλοί πολίτες, κατά συνέπεια να κοιτάμε να προστατεύουμε τα συμφέροντα των καταναλωτών, είτε αυτό είναι μεγάλη, είτε είναι παιδιά. Και ήθελα να σας πω απλώς 2 λεπτά, ότι στον χώρο μας, στην Ελλάδα, λειτουργεί ίσως το μοναδικό μοντέλο αυτορύθμισης και αυτοδέσμευσης, και το οποίο λέγεται Συμβούλιο Ελέγχου Επικοινωνίας, το οποίο σκοπός είναι να εξετάζει τα παράπονα, για να μεταφράσω το complaints στο αγγλικό, των καταναλωτών σχετικά με τις διαφημίσεις. Αυτό λοιπόν που λειτουργεί, το Συμβούλιο Ελέγχου Επικοινωνίας που λειτουργεί εδώ και πάνω από 20 χρόνια, είναι το μοναδικό επιτυχημένο, διότι εμπλέκονται μέσα όλες οι πλευρές αυτής της βιομηχανίας. Τόσο η βιομηχανία των μέσων, όσο και της διαφήμισης, αλλά και η βιομηχανία που προωθεί το προϊόν της. Αυτό λοιπόν είναι το ένα μέρος και είναι κατασταλτικό. Το δεύτερο μέρος λοιπόν, που ήθελα να συζητήσουμε σήμερα είναι το αποτέλεσμα. Είναι ένα προληπτικό που λέει ότι διδάσκω στα παιδιά να καταλαβαίνουν τι είναι διαφήμιση, πώς γίνεται μια διαφήμιση και πώς μπορεί κανείς να είναι κριτικός απέναντι στην διαφήμιση. Και βεβαίως να αντιλαμβάνεται τους διαφορετικούς τρόπους. Αυτό είναι εν ολίγης η ιστορία του πώς φτάσαμε σήμερα εδώ. Το πρόγραμμα, σε μεγαλύτερη ανάλυση, θα σας το εξηγήσει η επίκουρος καθηγήτρια του Παντίου Πανεπιστημίου, η κυρία Μπέτη Τσακαρίστου. Πρέπει να πω ότι το πρόγραμμα αυτό, όπως και στις υπόλοιπες χώρες όπου εφαρμόζεται, και δεν είναι λίγες αυτές, γίνεται μαζί με τη σύμπραξη του ιδιωτικού και του δημόσιου τομέα και είναι κάτι το οποίο είναι εντελώς μη κερδοσκοπικό και βεβαίως δεν υπάρχει πουθενά κανένα ίχνος έμεσης προβολής οποιοδήποτε. Αυτά ήθελα να σας πω. Σας ευχαριστώ πολύ που με καλέσατε εδώ σήμερα και ελπίζω να σας αρέσει. Κυρία Τσακαρίστου.